σήμερα βρεθήκαμε μαζί με δύο λευκοσιάτες υπουργούς, την αγαπητή Ζέτα και τον Κωνσταντίνο, αλλά και την Ήρα κάτοικο στην Οδό Λίδρες, στην παλιά Λευκοσία, εδώ που πρέπει να χτυπάει η καρδιά της Λευκοσίας, που πρέπει να χτυπάει η καρδιά της Κύπρου, γιατί η Λευκοσία είναι η πρωτεύουσά μας. Μια πόλη που η περίκλειστη περιοχή τα τελευταία χρόνια είχε τα δικά της προβλήματα. Η πρωτοβουλία του Υπουργού Οικονομικών, του φίλου Κωνσταντίνου, μαζί με το Δήμο και την Αρχιεπισκοπή, να μετατραπεί το Παρθεναγωγείο Φανερωμένης σε αρχιτεκτονική σχολή, είναι ένα από τα πιο θετικά νέα και για την πόλη της Λευκοσίας, αλλά και γενικότερα. Θέλουμε τον νέο κόσμο, και είμαι σήμερα με φοιτητές εδώ, με συνεργάτες στη νεολαία. Θέλουμε τα νιάτα να δώσουν ζωή και πνοή στη Λευκοσία μας. Και η ίδρυση και η μετακίνηση της αρχιτεκτονικής σχολής σε αυτό το ιστορικό κτίριο, στο ιστορικό κέντρο της Λευκοσίας, είναι το καλύτερο νέο για τους Λευκοσιάτες, αλλά και για την κοινωνία γενικότερα. Είμαι κάτοικος στην περιοχή και εργαζόμενη στην περιοχή και δεν μπορώ παρά να χαιρετήσω την προσπάθεια που γίνεται σήμερα για να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού και την ομάδα του για την ελπιδοφόρα αυτήν πρωτοβουλία και κίνηση να εγκατασταθεί η αρχιτεκτονική σχολή στη κτίριο εντός της Φανερωμένης. Τι αναμένετε να γίνει όταν έρθει η Πανεπιστημιακή Σχολή εδώ? Αναμένουμε την ανάπτυξη. Αναμένουμε να έρθει να έρθουν φοιτητές, να έρθουν επιχειρήσεις που να ικανοποιήσουν τις ανάγκες των φοιτητών, με την ελπίδα ότι θα έρθουν και άλλες σχολές, με την ελπίδα ότι θα γυρίσει η κατάσταση που επικρατεί στην παλιά πόλη. Έχετε και θέμα ασφαλείας στην παλιά πόλη σήμερα? Τίθεται θέμα ασφαλείας, παρακολουθείτε τι γίνεται στα μέσα. Με την ανάπτυξη, με τον περισσότερο έλεγχο, με την ελπίδα ότι κάποια πράγματα να αλλάξουν, πιστεύω ότι μόνο θετικά αποτελέσματα θα έχουμε από αυτή την κίνηση.